12. Δεν θα τα χρειαστώ. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, θέλω να κάνω κάποιες παρατηρήσεις που έχουν να κάνουν με τα κτίσματα, τα αγροτικά, στάβλους και αγροτικά κτίσματα. Και ξεκινάω για αυτούς που έχουν παλιά αυθαίρετα. Έχει σταματήσει η εξαίρεση σταυλικών εγκαταστάσεων που κατασκευάστηκαν μέχρι 23 του 2003 στις 36 του 12. Με την τελευταία απόφαση, την 339/2 του 12, και αρκετοί συμπολίτες μας και αγρότες που δεν είχαν λάβει γνώση της διαδικασίας έχουν παραμείνει απ' έξω. Πιστεύω ότι για όλους αυτούς που δεν πρόλαβαν να διοδοτηθούν με την απλοποίηση της διαδικασίας, πρέπει να δοθεί μια παράταση ώστε να προλάβουν, να μπορέσουν να καταθέσουν τα δικαιολογητικά τους και να πληρώσουν κανονικά και να διοδοτηθούν, γιατί είναι αρκετές οι περιπτώσεις που δεν έλαβαν γνώση. Μιλάμε για σταυλικές εγκαταστάσεις σε χωριά, μικρά χωριά, με κοινότητες, οικισμούς που δεν έχουν αυτή την πληροφόρηση που πρέπει να έχουν. Το ίδιο ισχύει και για τους νέους αυθαίρετους, όπως ονομάζονται, μετά το 2003, που έχουμε αυθαίρετους στάβλους που δεν μπορεί να εκδοθεί οικοδομική άδεια, γιατί δεν πληρούνται οι όροι δόμησης, και πρέπει να γίνει μια ρύθμιση στον νόμο 4014 με μειωτικό συντελεστή, και το οποίο θα αποτελεί και κίνητρο για την υπαγωγή τους. Είναι προβλήματα που πρέπει να τα δείτε. Το ίδιο ισχύει βέβαια, ξέρετε πολύ καλά ότι έχουν καταργηθεί οι άδειες που έδιναν οι κοινότητες σε ορεινές ή μη ορεινές περιοχές, σε πρώην κοινότητες, οικισμούς κάτω των 1.000 κατοίκων, όπου ο πρόεδρος έδινε άδεια για κτίσματα μέχρι 50 τετραγωνικών. Αυτό έχει καταργηθεί. Και αποτελεί πάρα πολύ μεγάλο βάρος και κόστος για τους κατοίκους σε τέτοιες περιοχές το να εκδώσουν οικοδομική άδεια. Πρέπει να ασχοληθεί το Υπουργείο και να βρούμε κάποιους τρόπους ώστε να... Δεν θα επανέλθουμε στην παλιά κατάσταση, αλλά να βρούμε κάποιους τρόπους. Να μειωθεί το ΙΚΑ, να μειωθούν αυτά όλα που χρειάζεται να πληρώσουν οι κάτοικοι σε τέτοιες περιοχές, όπου η ανέργεια ενός τέτοιου οικίματος αποτελεί αναγκαιότητα για να επιβιώσουν και να παραμείνουν στις περιοχές τους, να μην επιβαρύνονται τόσο πολύ, ώστε να μπορέσουν να προχωρήσουν. Πιστεύω ότι κάτι ανάλογο, γιατί ξέρετε ότι εξαιτίας αυτής της κατάστασης έχουν παγώσει και οι επιδοτήσεις σε κτηνοτροφικές εγκαταστάσεις από το 2011 και αυτοί οι άνθρωποι δεν ξέρουν τι να κάνουν. Πρέπει να το δείτε λίγο, να βρεθεί μια λύση. Το ίδιο ισχύει και για αγρότες που εξαιρέθηκαν με τον νέο οικοδομικό κανονισμό από την έγκριση εργασιών μικρής κλίμακας, όπως η λιθόκτιστη κεραμοσκεπής αποθήκη μέσα σε καλλιεργούμενα αγροκτήματα μέχρι 15 τετραγωνικά και ύψος με στέγη μέχρι 3 μέτρων, και δεν υπάγονται στη νέα κατηγορία εγγραφής γνωστοποίησης εργασιών. Επομένως και αυτοί καταλαβαίνουν ότι για να κατασκευάσουν το παραμικρό οίκημα σε ένα αγρόκτημά τους που θα το χρησιμοποιήσουν για διάφορες χρήσεις, μπαίνουν σε μια διαδικασία κόστους έκδοσης οικοδομικής άδειας, μια διαδικασία να πληρώνουν υπέρογκα ποσά για απλές χρήσεις. Μπορείτε κάλλιστα να τους εντάξετε ως νέα κατηγορία στην έγκριση εργασιών μικρής κλίμακας, όσοι είχε την κατηγορία 8, υπό προϋποθέσεις του Προεδρικού Διάταγματος 24/5 του 1985, και να τους δίνει τη δυνατότητα να μπορεί να κάνει μια μικρή αποθήκη ο κάθε αγρότης με πολύ μικρό κόστος. Πιστεύω ότι είναι πραγματάκια που πρέπει να τα δείτε για να μπορέσουν και να είναι νόμιμοι οι αγρότες, αλλά να κάνουν και τη δουλειά τους. Σας ευχαριστώ. Και εμείς σας ευχαριστούμε, κύριε Κωνσταντινίδη, και συνεχίζουμε με τον κύριο Αποστόλου. Κύριε Αποστόλου, και εσείς έχετε το λόγο για 5 λεπτά. Κύριε Υπουργέ,